Get ready with me για να πάμε γυμναστήριο. Καλά άκουσες. Η μέρα μου ξεκίνησε με γενική στο σπίτι. Απάντησα σε όλα τα mail. Έχω να κάνω και μια εργασία για το πανεπιστήμιο, ωστόσο θα την αφήσω για μετά το γυμναστήριο. Ξεκινάω με ενυδάτωση προσώπου με gold κουμπούχα από La Vie en Rose, η οποία μου δίνει άψογη ενυδάτωση και ελαστικότητα στο δέρμα μου. Και τώρα θα μου πεις, για να πας γυμναστήριο, ετοιμάζεσαι? Και θα σου πω, φυσικά. Από την επιλογή των ρούχων μέχρι το να φροντίσω τον εαυτό μου, είναι ένα πολύ μεγάλο κίνητρο για να ξεκινήσω δυναμικά και ωραία τη μέρα μου και να τηρήσω το πρόγραμμα το οποίο έχω θέσει ίδιο στον εαυτό μου. Όλο το χρόνο χρειάζεται να βάζουμε αντιλιακό, ωστόσο τώρα που άνοιξε ο καιρός, οπωσδήποτε. Το αντιλιακό λοιπόν το οποίο έχω δει και λάτρεψα και για την υφή του και για τη σύστασή του και για την ενυδάτωση και γιατί θεωρώ ότι μπορούν να το βάλουν όλες και να έχουν ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Είναι από Naughty Dogs, παιδιά, το οποίο είναι εξαιρετικό και το packaging είναι υπέροχο. Το βάζω έτσι, αλλά μετά θα γίνει ένα με την επιδερμίδα μου και θα λειτουργήσει σαν ένα υπέροχο primer για το μακιγιάζ μου. Και θα συνεχίσω με Sicilian Vibes, το ωραιότερο body mist το οποίο έχω βάλει στη ζωή μου. Και super και εκεί έχει τελειώσει, δεν ξέρω πώς θα το ξαναφέρεις αυτό, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε να το ξαναμυρίσω. Για το γυμναστήριο δεν θέλω να κάνω πολλά, θέλω απλά να φωτίσω και να κάνω ένα everyday φυσικό μακιγιάζ, ελάχιστο, που είναι αυτό το ότι φαίνεται και δεν φαίνεται και θα κρατήσω κάποια πράγματα στην αφάνεια να μην φαίνονται, όπως αυτά εδώ τα σπυράκια, με το τέλειο νέο concealer από Inglot, το οποίο ουσιαστικά δείχνει τέλειο στο δέρμα, είναι σαν να μην φοράς τίποτα και κάνει αποτέλεσμα lifting στο μάτι. Yes. Το κόλπο εδώ είναι ότι επειδή έχω ενυδατώσει σωστά το πρόσωπό μου, το concealer θα πλωθεί άψογα και θα φαίνεται απλά ότι είμαι άβαφη με ένα αλαβάστρινο δέρμα. Και τι κοκέτα είμαι εγώ αν δεν κάνω contour στο καθημερινό μακιγιάζ μου. Ωστόσο δεν το παρακάνω. Αυτά τα contour sticks από Inglot είναι όνειρο και ό,τι πιο εύκολο για το καθημερινό μακιγιάζ σας. Εδώ. Και απλά τα απλώνεις και γίνονται ένα με το δέρμα. Θα μου πεις, με τι τα απλώνεις? Είναι εξίσου σημαντικό. Παιδιά, έχω βρει μια νέα εταιρεία, Pinello, που είναι ό,τι καλύτερο. Είναι τα Nako brushes και απλά δες πόσο τέλεια απλώνουν τα πάντα πανεύκολα. Θα περάσω λίγο από το περίγραμμα του John Stavros στον κωδικό Brunette, αλλά δεν θέλω να κάνω ένα πλήρες περίγραμμα για να είναι πιο φυσικό. Πιο πολύ θα το χρησιμοποιήσω σαν φωτοσκίαση στα χείλη. Ένα τσακ που φαίνεται πολύ πιο φυσικό και έπειτα θα χρησιμοποιήσω την πιο τέλεια μάσκα χιλιών που θα ενυδατώσει και θα δώσει μια υπέροχη λάμψη στα χείλη μου. Βγάλε το screenshot και θα με θυμηθείς, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να μπορέσω εγώ να το προφέρω αυτό. Και έχεις το πιο φυσικό αποτέλεσμα στα χείλη. Δεν το έχεις προσπαθήσει καν. Τώρα πάμε στα μαλλιά. Πολλά μαλλιά, ωστόσο αυτό που με βοηθάει είναι ότι πλέον έχουν μακρύνει και μπορώ να τα κάνω πλεξιώδες. Έτοιμα και τα μαλλιά μου σε λιγότερο από 2 λεπτά. Το μπουστάκι είναι The Lady, το καλύτερο κράτημα, είναι φανταστικά. Και μέσα σε 10 λεπτά είμαι έτοιμη να ξεκινήσω την ημέρα μου δυναμικά. Εσύ?